Γεια σας φίλες και φίλοι προγραμματιστές. Ήθον εδώ και βρισκόμαστε στο 5ο επεισόδιο της σειράς όπου χτίζουμε το αυτοματοποιημένο σύστημα συναλλαγών με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Ήρθε η στιγμή να δοκιμάσουμε τον πρώτο μας κώδικα, το πρώτο μας δηλαδή σημείο ανάπτυξης με το οποίο φτάσαμε μέχρι στιγμής με τη βοήθεια του Code Agent που χρησιμοποιήσαμε, του Claude Code. Επίσης, στο παρασκήνιο έχουμε κρατήσει ένα αντίγραφο του session μέσα σε ένα φάκελο context όλης της προηγούμενης συνομιλίας την οποία χτίστηκε ο κώδικας μας για να υπάρχει αναφορά είτε για το ίδιο το Cloud Code είτε για εμάς να δούμε τι συμβαίνει. Θα κρατάμε δηλαδή σε κάθε session που γράφει κάτι το AI θα το κρατάμε. Όπως επίσης έχουμε κρατήσει και για reference το αρχικό prompt που είχαμε δώσει στο Gemini AI για να μας παράξει το αρχικό command το οποίο δώσαμε στο Cloud Code. Για να μπορέσει φυσικά να λειτουργήσει ο κώδικας μας υπάρχει ένα αρχείο το οποίο λέγεται env example και θα δούμε ότι θα το αντιγράψουμε σε .env με το που φτάσουμε στο VPS, δηλαδή εκεί που θα χρησιμοποιήσουμε σε περιβάλλον Windows στο server και θα χρειαστεί να συμπληρωθούν αυτά τα στοιχεία. Τα συγκεκριμένα στοιχεία έχουν να κάνουν με έναν λογαριασμό demo στην πλατφόρμα της MetaTrader, τον οποίο τον έχουμε ήδη ανοίξει. Έχουν να κάνουν επίσης με ένα κλειδί που χρειάζεται από την υπηρεσία News API, όπου εκεί θα αντλεί το σύστημά μας τα νέα για να τα δώσει στην ουσία να τα αξιολογήσει το AI στην πορεία. Και φυσικά ένα κλειδί από την Anthropic που είναι ο agent που θα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να δώσουμε τα δεδομένα προς αξιολόγηση και να λειτουργήσει όλο το υπόλοιπο το flow της ροής μας. Καθώς επίσης εδώ υπάρχουν και κάποιες ρυθμίσεις που μας έχει γράψει ο Cloud Code, έχει να κάνει με το risk percent, ουσιαστικά δεν θα ρισκάρει σε καμία θέση πάνω από το 1% του λογαριασμού μας. Αν για παράδειγμα ο λογαριασμός μας όπως θα δούμε είναι 100.000 ευρώ, ποτέ δεν θα ρισκάρει πάνω από 1.000 ευρώ ανασυναλλαγή. Εδώ το mean confidence έχει να κάνει καθαρά με το πόσο σίγουρο είναι το AI με βάση τα νέα που έχει κρίνει για το να ανοίξει θέση μία όχι. Οπότε αν κρίνει ότι υπάρχει το confidence κάτω από 0,7, τότε δεν θα πάρει τη θέση. Εδώ πέρα τα default pairs θεωρώ ότι είναι ένα εύρος από τα ζεύγη που επιτρέπεται να κάνει συναλλαγή. Θα το δούμε αυτό στην πορεία. Και φυσικά εδώ έχει το default stop loss pips και take profit pips για κάθε θέση που ανοίγει. Δηλαδή αν ανοίξει παράδειγμα η τιμή στο 1 ευρώ, 20 pips κάτω θα ενεργοποιηθεί το stop loss, 40 pips πάνω θα ενεργοποιηθεί το take profit σε σχέση με τη θέση που άνοιξε. Πριν πάμε στο VPS να δείξουμε και το repository το οποίο έχει ανέβει, θα το βρείτε και στην περιγραφή του βίντεο και θα πάρουμε το branch που έχουμε δημιουργήσει στο πρώτο μας βίντεο, ουσιαστικά στο πρώτο βίντεο που γράψαμε κώδικα και είναι αυτό εδώ. Θα τα δούμε όλα αυτά μέσα στο VPS. Λοιπόν, και πάμε στο VPS. Εδώ έχουμε ανοιχτεί ήδη την πλατφόρμα της MetaTrader 5 με το λογαριασμό που ήδη έχουμε δημιουργήσει τον demo και εδώ είναι τα διαθέσιμα 100.000 ευρώ που έχουμε εικονικά χρήματα για να κάνουμε οποιαδήποτε συναλλαγή. Αν θέλετε να ανοίξετε λογαριασμό, θα πατήσετε εδώ στο Accounts δεξί κλικ, Open Account, εδώ στο Server θα πατήσετε Next και θα επιλέξετε Open a Demo Account. Τα υπόλοιπα είναι απλά συμπληρώνετε τα κενά για να πάρετε τους κωδικούς και οι κωδικοί που θα πάρετε θα έχουν αυτήν εδώ τη μορφή. Έχουμε δημιουργήσει ένα φάκελο το οποίο τον ονομάσαμε Projects και μέσα εδώ ουσιαστικά θα κάνουμε clone το repo για να μπορέσουμε να πάρουμε τον κώδικα που έχουμε αναπτύξει. Οπότε μπορώ απλά να έρθω μέσα στο φάκελο και να πω Open in Terminal και αυτό που έχω να κάνω είναι να έρθω πίσω στο repository. Εδώ που λέει SSH HTTPS, προτιμήστε το HTTPS, αντιγράφω το URL του repository στο clipboard. Είναι git clone και επικόλληση το URL. Αυτό που θα κάνει αυτή η εντολή είναι θα δημιουργήσει μέσα στο φάκελο project ένα φάκελο IntelliTrade και μέσα εκεί θα περιλαμβάνει ακριβώς τον κώδικα που έχουμε. Να το ο φάκελός μας. Οπότε το γνωστό σε εμάς VS Code, Open Folder, Projects, IntelliTrade, Select Folder. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Ενώ εδώ βλέπουμε τα αρχεία μας, όλα, εδώ στην ουσία βλέπουμε μόνο δύο αρχεία, το CloudMD και το ReadMD. Γιατί αυτό? Γιατί αν προσέξετε εδώ κάτω,
είμαστε στο main branch ουσιαστικά. Ενώ εδώ είμαστε στο branch που έχει αναπτυχθεί ο κώδικας μας από το CloudMD. Για να το κάνουμε αυτό θα έρθουμε εδώ στο Source Control και εδώ θα κάνουμε Checkout to και θα επιλέξουμε την Origin, Feature, Phase 1 κτλ. Οπότε αυτόματα τι κάνει, αλλάζει τη γραμμή παραγωγής. Αν μπορούμε να πούμε ότι είναι μια γραμμή παραγωγής κάθε branch, αλλάζει τη γραμμή παραγωγής του κώδικά μας και πηγαίνει στην γραμμή παραγωγής που έχουμε χρησιμοποιήσει στο προηγούμενο βίντεο. Όπου εδώ πλέον, αν γυρίσουμε στη δομή των φακέλων, βλέπουμε ότι έχουμε όλα μας τα αρχεία που χρειαζόμαστε. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να έρθουμε και να αντιγράψουμε το .env example, να το μετονομάσουμε σε .env και να συμπληρώσουμε τα στοιχεία που έχουμε. Μόλις ολοκληρώσουμε με την αντιγραφή του .env αρχείου και να συμπληρώσουμε τις μεταβλητές του περιβάλλοντος στο οποίο θα λειτουργήσουμε, τότε θα ανοίξουμε ένα terminal και εκεί θα εκτελέσουμε μία σειρά από εντολές, οι οποίες θα είναι οι εξής. Η πρώτη εντολή θα είναι αυτή που δημιουργεί ένα virtual environment, ένα εικονικό περιβάλλον της Python μέσα στον υπολογιστή μας και αυτό το κάνουμε για να αποφύγουμε να κάνουμε εγκατάσταση της βιβλιοθήκες που χρειάζονται για να τρέξει η εφαρμογή μας στο περιβάλλον του υπολογιστή μας. Μπορούμε και να μην το κάνουμε φυσικά, αλλά θεωρείται σαν best practices από ό,τι καταλαβαίνω. Ξαναλέω, έτσι είμαι καινούριος στην Python, δεν μπορώ να απαντήσω 100% σε αυτές τις ερωτήσεις. Στην πορεία όμως όλα αυτά θα τα δούμε και θα τα λύσουμε. Εκτελούμε την πρώτη εντολή για να δημιουργήσουμε το εικονικό μας περιβάλλον. Λοιπόν, τι μας λέει εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που πρέπει να ανησυχήσουμε. Η επόμενη εντολή είναι να ενεργοποιήσουμε το εικονικό περιβάλλον. Όντως υπάρχει κάτι που πρέπει να ανησυχήσουμε, πρέπει να το δούμε τι είναι αυτό. Συγγνώμη, είναι λάθος ο φάκελος. Εδώ πρέπει να είναι projects. Θα προσπαθήσω να το αγνοήσω τώρα για να προχωρήσουμε και θα το δούμε σε επόμενο βίντεο, θα το λύσουμε αυτό το θέμα. Άρα, ουσιαστικά θα εγκαταστήσω τώρα τα requirements τοπικά. Τοπικά εννοώντας στο περιβάλλον εργασίας των Windows, έτσι. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι υπάρχει μία διαθέσιμη έκδοση του PIP. PIP στην ουσία είναι το Library Management της Python. Να τρέξουμε αυτή την εντολή για να το αναβαθμίσουμε. Πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, αυτό το μήνυμα δεν ξέρω αν είναι κάτι που μπορούμε να λύσουμε τώρα. Δυσκολεύεται να τρέξει αυτή την εντολή, γιατί τρέχει κανονικά. Οπότε είναι ένα σημάδι που θα μπορούσαμε να το γνωρίσουμε. Όπως και να έχει. Τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής, άσχετα αν έχουμε δημιουργήσει το περιβάλλον το εικονικό, δεν το χρησιμοποιούμε και μάλιστα θα το διαγράψω κιόλας. Εδώ είναι οι βιβλιοθήκες που εξαρτάται το περιβάλλον της Python για να τρέξει στον υπολογιστή μας. Είπαμε MetaTrader τρέχει μόνο σε Windows, είμαστε σε ένα περιβάλλον Windows, οπότε είμαστε OK. Άρα είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες εντολές. Το πρώτο που θα τρέξουμε πριν τρέξουμε την πραγματική εφαρμογή είναι να τρέξουμε τα τεστ, τα οποία έχει γράψει ο agent για εμάς και να σιγουρευτούμε ότι και σε αυτό το περιβάλλον που είμαστε όλα θα περάσουν κανονικά. Για να δούμε. Λοιπόν, τι μας λέει εδώ. Προσπαθεί να τρέξει αυτό το αρχείο. Τώρα για ποιο λόγο δεν μπορεί να το κάνει, δεν είμαι σίγουρος. Το πρώτο στοιχείο που βρίσκομαι στο session που δημιουργήθηκε ότι είναι πρέπει να υπάρχει το library PyTest εγκατεστημένο. Θα τολμήσω να το αγνοήσω, αν και σε κανονικές συνθήκες δεν το συνιστώ. Παρ' όλα αυτά θα προχωρήσουμε για να δούμε αν τρέχει το σύστημα μας και θα επανέλθουμε για να τρέξουμε την εντολή και να δούμε αν όντως λειτουργεί το πρόγραμμά μας. Θα πληκτρολογήσουμε την εντολή python-m trading system main. Έχει ξεκινήσει η εκτέλεση. Παίρνουμε και το πρώτο output, υπέροχα, ήδη διαβάζει τα νέα. Στέλνει επιτυχώς στο API της Anthropic και αυτό το βλέπουμε από το 200 OK που παίρνουμε εδώ πέρα. Και εδώ διαπιστώνουμε ότι από την πρώτη κιόλας εκτέλεση του προγράμματος μας, αν εξαιρέσουμε ότι τα τεστ μας δεν τρέξανε και θα τα δούμε σε επόμενο βίντεο τι ακριβώς συνέβη και δεν έτρεξαν, έτσι χρειάζεται να το ψάξουμε, δεν υπάρχει λόγος να χαλάσουμε το χρόνο μας τώρα. Παρ' όλα αυτά, η κύρια εκτέλεση του προγράμματος έχει τρέξει, θα μπορούσαμε να πούμε με επιτυχία και θα εξηγήσουμε γιατί. Βλέπουμε εδώ τα αποτελέσματα στα log μας, το τι ακριβώς έχει κάνει, ποια νέα διάβασε, εάν άνοιξε θέση, αν δεν άνοιξε θέση. Και ουσιαστικά φαίνεται ότι δεν άνοιξε συνολικά καμία θέση, παρόλο που διάβασε 19 άρθρα. Πάμε να τα δούμε ένα, τι ακριβώς έχει κάνει. Το πρώτο μας λέει ότι έχει να κάνει με ένα νόμισμα το οποίο είναι not in allow list.
θεωρητικά αυτό έχει να κάνει με το default pairs το οποίο ορίζουμε στο .env, άρα θεωρώ ότι στο επόμενο run, αν συμπεριλάβουμε και αυτό το νόμισμα, το ζευγάρι, το USD INR, την επόμενη φορά θα προσπαθήσει να εκτελέσει εντολή με αυτό. Αυτό όμως τώρα που μας ανησυχεί, σε εισαγωγικά, έτσι και εδώ έρχεται ο ρόλος μας εμάς ως developers, ως supervisor του code agent, είναι ότι παρόλο που ένα νόμισμα όπως αυτό, το USD INR, δεν είναι στο allow list, έχει κάνει ήδη μία κλήση στο API μας της Anthropic και αυτό σημαίνει για εμάς, για το σύστημά μας δηλαδή, κόστος. Έχει εξοδέψει δηλαδή τα token μας. Και είναι κάτι φυσικά που δεν θέλουμε. Οπότε η πρώτη διόρθωση που έχουμε να κάνουμε στο σύστημά μας είναι, εάν το νόμισμά μας δεν είναι στο allow list, τότε μην ξοδεύεις καν τα tokens μου. Δεν χρειάζεται καν να ενοχλήσεις το API και να ξοδέψεις token για κάτι που στην ουσία δεν με ενδιαφέρει. Είναι ένα νόμισμα δηλαδή που δεν θέλω να κάνω συναλλαγή σε αυτό. Συνεχίζουμε. Στη δεύτερη προσπάθεια το ίδιο και εδώ έχουμε την πρώτη προσπάθεια που θα θέλαμε να συμβεί. Έτσι, έχουμε να κάνουμε το νόμισμα με το ευρώ-δολάριο, μια ισοτιμία η οποία όντως μας ενδιαφέρει, αλλά μας λέει ότι την έχει κάνει reject γιατί το confidence ήταν 0,42, κάτω από το 0,7 που έχουμε ορίσει εδώ πέρα στις ρυθμίσεις μας, στο ENV environment. Και είναι κάτι που φυσικά μας αρέσει που το βλέπουμε, γιατί ακριβώς αποδεικνύει ότι ο μηχανισμός λειτουργεί. Εδώ δεν μπορούμε να αποφύγουμε την κλίση στο AI, έτσι, αναγκαστικά θα ξοδέψουμε το token, γιατί ουσιαστικά από αυτή την κλίση προκύπτει το confidence το οποίο λαμβάνουμε εδώ πέρα. Συνεχίζουμε και βλέπουμε το ίδιο νόμισμα να εμφανίζεται πάλι, το έχει κάνει skip, το ίδιο με το ευρώ-δολάριο, πάλι με χαμηλότερο confidence, το ίδιο. Εδώ έχει να κάνει με το αυστραλιανό δολάριο και το δολάριο Αμερικής, not in allow list. Αυτό παρόλα αυτά, για να δοκιμάσουμε ότι όντως λειτουργεί, θα έρθουμε και θα προσθέσουμε αυτό το νόμισμα στο allow list. Και φυσικά ακόμη μια διόρθωση που μπορούμε να κάνουμε είναι να βρούμε πού χρησιμοποιείται αυτή η μεταβλητή και να τη μετονομάσουμε από το default pairs σε allowed pairs ή τέλος πάντων κάτι που να έχει περισσότερο νόημα. Γιατί το default pairs σε πρώτη φάση δεν βγάζει ιδιαίτερο νόημα σε σχέση με αυτό που θεωρούμε ότι κάνει. Λοιπόν, προχωράμε το ίδιο νόμισμα. Το ευρωδολάριο πάλι απορρίφθηκε λόγω χαμηλού confidence. Το ίδιο. Εδώ έχουμε ακόμη ένα νόμισμα που θέλουμε να ασχοληθούμε, άρα θα το αντιγράψουμε και αυτό. Εδώ έχουμε ένα λάθος, το οποίο επίσης αξίζει να προσέξουμε. Αυτό είναι που έχει επιστρέψει και ουσιαστικά κάτι λείπει. Άρα, η επόμενη διόρθωση, ο επόμενος έλεγχος που πρέπει να κάνουμε στην ουσία στο πρόγραμμά μας είναι να δούμε για ποιο λόγο το συγκεκριμένο token έρχεται με λυπείς πληροφορίες και να δούμε πώς θα το διορθώσουμε. Μέχρι στιγμής δύο διορθώσεις. Το bitcoin με το USD θα το αφήσουμε προς το παρόν έξω γιατί φεύγει από το εύρος των βασικών ιστομιών και πηγαίνει σε κρυπτονομίσματα, οπότε θα το δούμε σε άλλη φάση. Όχι ότι μας ενδιαφέρει στην παρούσα φάση, έτσι στο δοκιμαστικό λογαριασμό είμαστε, ό,τι και να γίνει δεν συμβαίνει τίποτα, αλλά θέλουμε να αρχίσουμε να κρατάμε ένα track record το τι συμβαίνει για να βλέπουμε επιτυχίες, να βλέπουμε αποτυχίες και τους λόγους τους, γιατί μία από τις επόμενες υλοποιήσεις που θα κάνουμε είναι το σύστημα με βάση τα δεδομένα των συναλλαγών που παίρνει να προσπαθήσει και να αυτοβελτιώνεται σε εισαγωγικά. Έτσι είπαμε, θα το κάνουμε intelligent. Προχωράμε. Εδώ έχει απορρίψει το USD με το ιαπωνικό yen, επίσης λόγω χαμηλού confidence, το ευρώ-δολάριο το ίδιο. Άρα, μέχρι στιγμής δεν έχει δώσει καμία εντολή για τους λόγους που μας ανέφερε και όλοι για εμάς οι λόγοι που μας ανέφερε είναι ορθοί. Οπότε, θα κάνουμε μια νέα προσπάθεια τώρα μαζί με τα δύο ζεύγη που έχουμε προσθέσει για να δούμε αν όντως αυτή τη φορά θα τα λάβει υπόψη. Ωραία, αυτή τη φορά έχει φέρει 20 άρθρα. Λίρα Αγγλίας με δολάριο την έχει απορρίψει λόγω χαμηλού confidence, το ίδιο. Ωραία, από εδώ προκύπτει τώρα ότι αξίζει να δούμε για ποιο λόγο κάνει για το ίδιο νόμισμα πολλαπλές κλήσεις στο API μας. Ενδεχομένως αυτός ο λόγος γίνεται γιατί έχει παραπάνω από ένα άρθρα τα οποία αφορούν το συγκεκριμένο ζεύγος. Άρα εδώ, ως βελτίωση της εφαρμογής μας, θα μπορέσουμε να ελέγξουμε το ενδεχόμενο να στείλουμε σαν ένα batch, σαν ένα πακέτο από άρθρα που αφορούν το συγκεκριμένο νόμισμα για να μην πάλι ουσιαστικά ξοδεύουμε τις κλήσεις μας. Έτσι, γιατί εδώ έχουμε να σκεφτούμε πρώτον τα tokens από την πλευρά του το πώς λειτουργεί το AI και έχει να κάνει με το context. Πόσους χαρακτήρες ουσιαστικά περιέχει η ερώτησή μας και αντίστοιχα η απάντηση. Και επίσης ένα όριο που πρέπει να σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά είναι ότι η κλήση σε αυτό το API έχει κάποιο limit. Αν εμείς για ένα μόνο ζεύγος έχουμε εξοδεύσει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 κλήσεις,
τότε αντιλαμβάνεσαι ότι πολύ γρήγορα μπορούμε να φτάσουμε αυτά τα limits. Και γενικά, όταν έχουμε να κάνουμε με API, πρέπει να σεβόμαστε τα limits και φυσικά να κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερες κλήσεις γίνεται. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι το πρώτο νόμισμα που είχαμε προσθέσει, άρα όντως αυτό είναι το allow list το οποίο υποθέσαμε, οπότε θα προχωρήσουμε και στην αντίστοιχη αλλαγή του λεκτικού εδώ πέρα. Χαμηλό confidence. Ωραία. Πάλι δεν εκτέλεσε καμία εντολή και αυτή τη φορά λόγω του χαμηλού confidence. Για να δούμε όμως αν πραγματικά δουλεύουν οι εντολές μας, θα έρθουμε και θα αλλάξουμε λίγο το threshold στο confidence στις ρυθμίσεις μας. Θα το κάνουμε 0.50 αντί για 0.7. Αποθηκεύουμε τις ρυθμίσεις και τρέχουμε ξανά την εφαρμογή μας. Έχει φάρει πάλι 20 άρθρα. Χαμηλό confidence. Not in allow list, το άψογα. Εδώ έχουμε την πρώτη μας εντολή, η οποία όμως φαίνεται να απορρίπτεται για άλλο λόγο. Για να δούμε. Execution fail. Auto train disabled by client. Ok, δικό μου σφάλμα. Για να επιτρέψει η MetaTrader να συμβούν συναλλαγές, να ανοίξουν και να κλείσουν θέσεις από μηχανισμούς όπως ο δικός μας, που είναι εκτός της ίδιας της πλατφόρμας, τότε πρέπει να έρθουμε στην πλατφόρμα, τη MetaTrader 5, και στο λογαριασμό μας, τον οποίο θέλουμε να εκτελεστούν συναλλαγές, να έρθουμε και να ενεργοποιήσουμε το Algo Trading. Και αυτό γίνεται από αυτό το κουμπάκι εδώ πάνω. Με το Algo Trading ενεργοποιημένο, πάμε να τρέξουμε άλλη μία φορά το πρόγραμμά μας και να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί. Όλα αυτά φυσικά που βρίσκουμε, έτσι σταδιακά, θα ενημερώνουμε το documentation της εφαρμογής μας και θα τα έχουμε στην πορεία έτοιμα για να μην ξαναπέφτουμε ξανά και ξανά στα ίδια flows. Πάλι δεν έβαλε καμία εντολή, για να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει. Χαμηλό confidence, εκτός λίστας. Εδώ προσπάθησε να ανοίξει μία εντολή αγοράς. Παρ' όλα αυτά μας βγάζει μήνυμα ότι είναι το order rejected με συγκεκριμένο κωδικό. Και εδώ λέει unsupported filling mode. Οπότε το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι να δούμε τι ακριβώς σημαίνει αυτός ο κωδικός, ο rejection code, και τι σημαίνει unsupported filling mode για τη MetaTrader 5. Προχωράμε να δούμε αν έχουμε κάτι άλλο που πρέπει να επιμεληθούμε. Κανονικό confidence πάνω από τα όρια που τα επιθυμητά. Ξανά όμως order rejected for unsupported filling mode. Δεύτερη φορά εμφανίζεται το σφάλμα μας. Εδώ έχουμε πλέον το ευρώ-δολάριο με confidence 0.62. Πάλι όμως το unsupported filling mode. Λοιπόν, μέχρι στιγμής το αποτέλεσμα μας ικανοποιεί πλήρως. Έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει, σε εισαγωγικά, έτσι, και έχουμε εντοπίσει ήδη 2-3 βασικές διορθώσεις που πρέπει να συμβούν για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα και να δούμε αν όντως οι συναλλαγές εμφανίζονται στην πλατφόρμα της MetaTrader 5. Θα δείξουμε πώς πηγαίνουμε γύρω από κάθε σφάλμα, έτσι, μην ξεχνάμε ότι έχουμε τα test, τα unsupported filling mode, τις διορθώσεις στο API και ούτω καθεξής. Όλα αυτά θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, κάνε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι για να λαμβάνεις τις ενημερώσεις και τον επόμενο βίντεο, αν φυσικά είναι κάτι που σε ενδιαφέρει να συνεχίσεις να παρακολουθείς. Και όπως πάντα, χορηγός για τη σειρά αυτή του αυτοματοποιημένου σύστημα συναλλαγών είναι η εταιρεία Galanis Online, μια εταιρεία δικής μας διαχείρισης με την οποία παρέχουμε υπηρεσίες custom προγραμματισμού σε επιχειρήσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Για περισσότερες πληροφορίες, πάτε στο link κάτω στην περιγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.